πρέπει να προσθέσω μια σημαντική ανακάλυψη σχετικά με την πλανητική ενέργεια. Ήταν η ανακάλυψη των λεγόμενων ψυχικών στιγμάτων. Το 1995 αντιλήφθηκα ότι όπως μια υλική μορφή επηρεάζει τη διανοητική λειτουργία και ενεργοποιεί περιοχές του εγκεφάλου, εκείνο που την παρατηρεί συμβαίνει και το αντίθετο. Μια διανοητική λειτουργία σχετικά με ένα υλικό αντικείμενο προκαλεί μια ροή ενέργειας από τον εγκέφαλο προς το αντικείμενο. Αυτή την ανακάλυψη την έκανα μελετώντας πάνω σε τεχνικές που σχετίζονται με τη ραδοσκοπία. Μια μέρα σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω άλλους ραδοσκόπους, οι οποίοι ήταν εκπαιδευμένοι ραδοσκόποι, για να εντοπίσουν ένα φανταστικό αντικείμενο που είχα κρύψει εικονικά σε ένα συγκεκριμένο σημείο μέσα στο σπίτι μου. Έφτιαξα στο μυαλό μου μια λεπτομεριακή εικόνα του αντικειμένου και του σημείου και ζήτησα από τον πρώτο εκπαιδευόμενο ραδοσκόπο που είχα επιλέξει να το βρει, χωρίς να του πω βέβαια τι ακριβώς έψαχνε. Πράγματι ο ραδοσκόπος το βρήκε αμέσως στο δωμάτιο και το σημείο που εικονικά είχα κρύψει το αντικείμενο. Ταυτόχρονα όμως παρατήρησα ότι στο χώρο ανάμεσα στον πειραματιζόμενο ραδοσκόπο και στο εικονικό αντικείμενο είχε δημιουργηθεί μια γραμμή ενέργειας, η οποία δεν έσβησε αμέσως, αλλά έμεινε για κάποιο χρονικό διάστημα εκεί. Προβληματισμένος ο εκπαιδευόμενος ραδοσκόπος υπόθεσε ότι στο χώρο που βρισκόταν το αντικείμενο πρέπει να υπάρχει και κάτι άλλο, που δεν τον άφηνε να φανερώσει το αντικείμενο, το οποίο μάλλον επηρέαζε το ραδοσκοπικό του όργανο, μια που οι κινήσεις δεν ήταν σταθερές όπως θα έπρεπε κατά την άποψή του. Κάθε φορά που έφτανε ο εκπαιδευόμενος ραδοσκόπος στο σημείο με το εικονικό αντικείμενο, μετακινούσα με τη σκέψη μου το υποτιθέμενο αντικείμενο σε κοντινό σημείο, σε έναν άλλο χώρο. Έπειτα ζητούσα από τον εκπαιδευόμενο να ραδοσκοπήσει το χώρο ξανά, για να διαπιστώσει τι ήταν αυτό που ένιωθε. Εκεί ο εκπαιδευόμενος αμέσως εντόπιζε το διαφορετικό μονοπάτι ενέργειας του υποτιθέμενου αντικειμένου που άλλαζε συνεχώς θέση, το οποίο τον οδηγούσε κάθε φορά σε ένα νέο σημείο, στη νέα κρυψώνα του εικονικού αντικειμένου που είχα τοποθετήσει. Έμεινα άναυδος από το αποτέλεσμα του πειράματος και επιβεβαίωσε τις υποψίες μου το πως η ενέργεια της σκέψης αφήνει στο φυσικό χώρο κάποια στίγματα, ικανά να εντοπιστούν ακόμα και από έναν εκπαιδευόμενο ραδοσκόπο. Στη συνέχεια του πειράματος χρησιμοποίησα πολλούς ακόμη εκπαιδευόμενους ραδοσκόπους από την ομάδα μου για να επαναληφθεί το πείραμα. Το αποτέλεσμα ήταν πάντα το ίδιο. Όταν κάποιος σκεπτόταν έντονα ένα αντικείμενο, προκαλούσε ένα ενεργειακό μονοπάτι από τον εγκέφαλό του μέχρι το εικονικό αντικείμενο, το οποίο οι ραδοσκόποι μπορούσαν να το εντοπίσουν. Ακούγεται απίστευτο, αλλά η ενεργειακή γραμμή του στίγματος δεν έσβηνε όταν ο άνθρωπος σταματούσε να το σκέπτεται, αλλά παρέμενε στον ίδιο χώρο για κάποιο χρονικό διάστημα. Όταν όμως το υποτιθέμενο αντικείμενο μετακινόταν, τότε το μονοπάτι μετακινόταν και αυτό μαζί του και συνέχιζε να καταδεικνύει το υποτιθέμενο αντικείμενο. Συνεργάστηκα και με άλλους επαγγελματίες ερευνητές ραδοσκόπους, οι οποίοι με βοήθησαν να ολοκληρώσω την έρευνά μου και να της δώσω όλα τα απαραίτητα χαρακτηριστικά για τα συμπεράσματα. Όλοι οι ερευνητές διαπίστωσαν αργότερα τη θεωρία των ψυχικών στιγμάτων. Την περαιτέρω έρευνα του φαινομένου τη συνεχίζω έως και σήμερα, με διάφορους ερευνητές με διάφορες ειδικότητες. Όταν ανακάλυψα τα ψυχικά στίγματα, κατάλαβα από την αρχή ότι συνδέονται και αυτά με το πλανητικό πλέγμα. Σε ορισμένους τόπους και χρόνους η δημιουργία του ψυχικού στίγματος γίνεται εύκολα και η ροή της ενέργειας είναι πιο ισχυρή, ενώ σε άλλους τόπους και χρόνους το μονοπάτι είναι δύσκολο να δημιουργηθεί και σβήνει σχεδόν αμέσως. Ισχύει ακριβώς το ίδιο στην ψυχική ενέργεια, όπως και στην ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Οι αρχαίοι πολιτισμοί έχτιζαν τους ναούς τους σε συγκεκριμένα σημεία του ενεργειακού πλέγματος, με συγκεκριμένο προσανατολισμό και ειδικά υλικά κατασκευής. Πίστευαν επίσης ότι υπήρχαν δύο είδη ιερών τόπων, οι λευκοί και οι μαύροι. Οι λευκοί τόποι ήταν εκείνοι που κυλά αδιάκοπα η αποστερωτική δύναμη, η οποία μεν είναι αντίθετη στη ζωή, αλλά ενεργοποιεί το πνεύμα και καθαρίζει το ανθρώπινο σώμα. Στους μαύρους τόπους η ενέργεια παγιδεύεται, η ζωή γιγαντώνεται και καταλήγει σε οργιαστικές μορφές, αλλά εκεί συσσωρεύεται και η ζωική ενέργεια. Όταν λοιπόν ήθελαν να βοηθήσουν έναν αδύναμο άνθρωπο, τον άφηναν να κατοικήσει για ένα μικρό χρονικό διάστημα σε ένα μαύρο τόπο. Αντίθετα, έναν ψυχοπαθή ή έναν βαριά ασθενή που είχε ανάγκη από το ενεργειακό καθαρισμό, τον οδηγούσαν σε έναν λευκό τόπο,
σε μια ερημιά μακριά από κάθε οργιαστική βλάστηση, προφανώς έτσι ώστε η ενεργειακή ροή να διαλύσει τους ανεξέλεκτους βιοενεργειακούς σχηματισμούς. Ακούγεται απλοϊκό και σίγουρα δεν λύνει όλα τα προβλήματα της ιατρικής και της βιολογίας, αλλά είναι εγκληματικό ότι αυτή η γνώση θεωρείται απαγορευμένη, αν και μελετείται πλέον από εκατοντάδες επιστήμονες και ερευνητές σε όλο τον κόσμο. Πάνω στις προηγούμενες παρατηρήσεις μου έχουν εργαστεί πολλοί ερευνητές διαφόρων ειδικοτήτων, οι οποίοι έχουν αναπτύξει και θεωρίες για να εξηγήσουν το φαινόμενο. Ανέπτυξα πρώτος μια θεωρία υπολογίζοντας το πάχος και τη θέση των ενεργειακών γραμμών και βρήκα ότι έχουν πλάτος 21 εκατοστά και σχηματίζουν ένα πλέγμα που αποτελείται από γραμμές που απέχουν 6 μέτρα η μία από την άλλη, στον άξονα βορράς και νότος και 2,5 μέτρα στον άξονα Ανατολή-Δύση. Πιστεύω ότι τα σημεία τομής των γραμμών είναι επικίνδυνα για την υγεία. Αργότερα κατανόησα ότι κάθε γραμμή του πλανητικού πλέγματος μεταφέρει ηλεκτρικά φορτία στο σημείο όπου διασταυρώνονται οι ενεργειακές γραμμές του πλανητικού πλέγματος. Αν η ενεργειακή φόρτιση είναι 2 θετικά φορτία, έχουμε υπερανάπτυξη των κυτάρων, ενώ αν είναι 2 αρνητικά φορτία, αναπτύσσονται φλεγμονές. Έτσι υιοθέτησα και τη θεωρία των γεωπαθογόνων ζωνών, οι οποίες μπορούν να εντοπιστούν με ειδικές συσκευές και συμπίπτουν με τις γραμμές των βλαβερών ωφέλιμων ενεργειών της γης. Όλα αυτά συμπίπτουν και με τη θεωρία διασήμων χειρούργων να προτείνουν στους καρκινοπαθείς, αν ήθελαν να γίνουν καλά, να μην κοιμούνται στο ίδιο μέρος όπου κοιμόντουσαν όταν συνειδητοποίησαν την αρρώστια τους. Είναι προφανές ότι αρκετοί επιστήμονες όλο και πιο εντατικά παρατηρούν και προσπαθούν να ερμηνεύσουν τέτοιου είδους φαινόμενα. Και είναι επίσης προφανές ότι οι θεωρίες και οι ερμηνείες τους δεν είναι ολοκληρωμένες. Ίσως οι αρχαίοι πολιτισμοί να είχαν όλες τις απαντήσεις. Οι γνώσεις τους όμως χάθηκαν όταν εκείνοι οι πολιτισμοί καταστράφηκαν. Ίσως κάποια μυστικά να διατηρήθηκαν από κάποιες θρησκείες, αλλά αυτό είναι πολύ δύσκολο να ερευνηθεί. Τα πιο αυθεντικά ίσως υπολείμματα της αρχαίας γνώσης βρίσκονται στα χέρια των Κινέζων, οι οποίοι ασκούν τη γεωμαντία επί χιλιετίες και θεωρούν ως μια από τις πιο ανεπτυγμένες θεωρίες τους. Όσο για την Ευρώπη, το μυστικό δεν πρέπει να χάθηκε, τουλάχιστον όχι από κάποια χριστιανικά ιατρεία, γιατί είναι πολύ εύκολο να διαπιστωθεί ότι οι καθεδρικοί ναοί της Ευρώπης βρίσκονται πάνω σε κωβικά σημεία των γραμμών του πλέγματος. Στα βασικά ερωτήματα σχετικά με τη διάδοση της ενέργειας προσπαθούν να απαντήσουν πολλοί ερευνητές ανά τον κόσμο, εδώ και αρκετά χρόνια, και οι θεωρίες πολλές. Κάποιοι πιστεύουν ότι οι ίδιες χημικές ενώσεις του DNA, οι μορφές, αντιστοιχούν με το ενεργειακό πεδίο της γης και προκαλούν μια μορφωτοποιητική διέγερση στην ύλη, προκαλώντας την εσάρκωση του φυσικού επίπεδου. Το ενεργειακό πλέγμα σχετίζεται με το φαινόμενο του μαγνητικού συντονισμού και του θερμομέτρου, το οποίο προβλέπει αυτό το φαινόμενο να είναι μία από τις πρώτες ανακαλύψεις που οδήγησαν στη συνειδητοποίηση της ύπαρξης του ενεργειακού πλέγματος και της επιστημονικής τεκμηρίωσής του. Εν ολίγης, κάθε ηλεκτρομαγνητική διαταραχή σε οποιοδήποτε σημείο της γης επηρεάζει ολόκληρο τον πλανήτη. Αν π.χ. πέσει ένας κεραυνός στην Αθήνα, η ηλεκτρομαγνητική ηχό του κεραυνού κάνει 8 φορές το γύρο της γης σε ένα μόλις δευτερόλεπτο. Όταν παρατηρήθηκαν για πρώτη φορά οι αντιστοιχήσεις, έγινε αμέσως κατανοητό ότι ο πλανήτης μας συμπεριφέρεται σαν ένα τεράστιο ηλεκτρονικό κύκλωμα, το οποίο είναι σχεδιασμένο για να μεταφέρει κάθε πληροφορία σε όλα τα σημεία του πλανήτη. Η ροή αυτής της ηλεκτρικής ενέργειας στην ατμόσφαιρα είναι αδιάκοπη, γιατί σε ολόκληρο τον πλανήτη συμβαίνει κάθε στιγμή πάνω από 1000 ηλεκτρικές καταιγίδες. Το πιο σημαντικό όμως χαρακτηριστικό του φαινομένου είναι ότι η ατμόσφαιρα του πλανήτη μας πάλεται στα 7,8 Hz, ακριβώς στην ίδια συχνότητα που πάλεται συνήθως και ο ανθρώπινος εγκέφαλος, στην καλύτερη κατάστασή του, τα λεγόμενα εγκεφαλικά κύματα. Επειδή όμως η ατμόσφαιρα της Γης είναι σίγουρα αρχαιότερη από τον ανθρώπινο εγκέφαλο, υποθέσαμε μέχρι πρόσφατα ότι έχουμε κουρδιστεί από αυτό το φαινόμενο, να λειτουργούμε σε αυτή τη συχνότητα και ότι καμιά άλλη συχνότητα δεν είναι φυσική για μας. Όταν όμως οι αστροναύτες φεύγουν από τη γήινη ατμόσφαιρα για μεγάλο χρονικό διάστημα, νιώθουν ότι χάνουν την πραγματικότητα και γι' αυτό στα διαστημόπλοια η NASA
τοποθετεί σήμερα γεννήτριες ειδικού σήματος συχνότητας που παράγουν μέσα στις καμπίνες των διαστημόπλοιων ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που πάλεται με το ρυθμό των 7,8 Hz. Το συγκεκριμένο φαινόμενο μπορεί να εδωθεί λοιπόν και από μια διαφορετική οπτική γωνία. Αφού ο εγκέφαλός μας συνήθως με τα εγκεφαλικά του κύματα συντονίζεται με τα 7,8 Hz των ηλεκτρικών πεδιακών ταλαντώσεων της ατμόσφαιρας, η συχνότητα αυτή είναι περίπου το 1/6 της συχνότητας του ηλεκτρισμού που παράγεται από το ηλεκτρικό δίκτυο του σπιτιού μας. Τότε σαφέστατα μοιάζει σαν μια ηλεκτρομαγνητική κλειδαριά της συνείδησης που επιβάλλεται από το ενεργειακό πλέγμα και δεν επιτρέπει να αλλάξουμε κανάλι. Για αυτό το κλείδωμα σας έχω μιλήσει και στο παρελθόν και σας είχα εξηγήσει ότι είναι ουσιαστικά το ραδιόφωνο φέρον κυμάτων που μας συντονίζει όλους σε ένα κοινό κανάλι, αλλά φαίνεται ότι και επιτρέπει τη μετάδοση τηλεπαθητικών μηνυμάτων σε παγκόσμιο επίπεδο. Επίσης σας έχω αναφέρει και στο παρελθόν αρκετές φορές σε σεμινάρια πως η αλλαγή της εγκεφαλικής συχνότητας δεν είναι απαραίτητα επικίνδυνη όπως νομίζουν κάποιοι ερευνητές. Αλλάζει απλώς την παραγωγή ορμονών και επηρεάζει τα συναισθήματα και την αντίληψη. Τονίζω τη σημαντικότητα της σύμπτωσης της εγκεφαλικής συχνότητας και της συχνότητας του ενεργειακού πλέγματος, γιατί πίσω από αυτή τη σύμπτωση κρύβεται ένα πολύ μεγάλο μυστικό, το οποίο ακόμα ερευνώ και το οποίο δεν μπορώ ακόμα να αποκαλύψω δημόσια. Όλα αυτά δεικνύουν περίπου το σημείο που είχαμε καταφέρει να φτάσουμε στις αρχές της δεκαετίας του 99. Δυστυχώς, μετά τις αρχικές επιτυχίες μας στην εξερεύνηση της φύσης του ενεργειακού πλέγματος, ο ενθουσιασμός της ομάδας μου άρχισε να υποχωρεί. Δεν μπορούσαμε να λύσουμε τα βαθύτερα μυστικά του, ούτε να καταλάβουμε την ουσιαστική φύση της λειτουργίας, να διαπιστώσουμε σιγά σιγά ότι έλειπε κάποια βασική αντίληψη που δεν μας επέτρεπε να προχωρήσουμε σε βαθύτερη κατανόηση του πλέγματος. Παρ' όλα αυτά, σε κάποιους κύκλους ερευνητών έχει αρχίσει να δημιουργείται ένας επικίνδυνος αναβρασμός. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, διάφορες ομάδες κυνηγών της εξουσίας προσπαθούν να οικειοποιηθούν και να κρατήσουν μυστική την έρευνα του πλέγματος και τις εξελίξεις της, σε μια ελπίδα ότι θα καταφέρουν να μάθουν πρώτοι όλα τα μυστικά του και να εξουσιάσουν μέσω αυτού ολόκληρο τον πλανήτη. Ενώ ελάχιστοι άνθρωποι ξεκίνησαν να πειραματίζονται με το πλέγμα, σήμερα αυτό είναι επίκεντρο του ενδιαφέροντος διαφόρων σκοτεινών ομάδων και επιστημόνων, οι οποίοι όμως κατόρθωσαν να διατηρούν θαμμένο το θέμα, αφού το ευρύ κοινό δεν μπορεί να καταλάβει όλα αυτά. Το αστείο είναι μάλιστα ότι στους λαϊκούς κύκλους όλα αυτά συχνά ακούγονται αντιεπιστημονικά. Είναι επιτακτική ανάγκη η ενημέρωση για το ζήτημα και η δημοσιοποίηση των μυστικών για τα ενεργειακά πλέγματα της γης. Κάποιοι έχουν ήδη αρχίσει να παίζουν με πλανητικές δυνάμεις και να πειραματίζονται χωρίς να συνειδητοποιούν την τεράστια δύναμη που κρύβεται εκεί. Δεν το συνειδητοποιούν διότι δεν έχουν βαθύνει στο ζήτημα. Το διερευνούν ευκαιριακά, συνολικά, με βιασύνη, για τις εφαρμογές και όχι για την πλήρη κατανόηση, διότι αποτελεί το άγιο δισκοπότηρο της φύσης, της πλανητικής εξουσίας και βιάζονται να αποκτήσουν πρώτοι. Η ενεργειακή δομή του πλανήτη μας, το πλέγμα, είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της ζωής και της εξέλιξης όλων των ζωντανών οργανισμών. Το πλέγμα καθορίζει τη διαδρομή των καταιγίδων, τη διεύθυνση των ανέμων, τις διαδρομές που ακολουθούν τα υπόγεια νερά, ίσως και την κατανομή της συνείδησης στον πλανήτη. Αν η γνώση εξελιχθεί και παραμείνει σε χέρια μιας ανεύθυνης εγωιστικής μειονότητας, αυτό μπορεί να αποδειχθεί τελείως καταστροφικό και επιπλέον κανείς άλλος δεν θα μπορεί να κατανοήσει τι συμβαίνει για να το αντιμετωπίσει. Δεν είναι πλέον κάποιο μεγάλο μυστικό ότι ο πλανήτης μας ετοιμάζεται να εισέλθει σε ένα νέο κεφάλαιο της ιστορίας του. Η συχνότητα περιστροφής του και το χαρακτηριστικά του μαγνητικού του πεδίου σύντομα θα αλλάζουν και θα δημιουργήσουν νέες ισορροπίες, αλλά και νέες αντιληπτικές πραγματικότητες. Η ανθρωπότητα, αν θέλει να επιβιώσει, θα πρέπει να αντιμετωπίσει αυτές τις αλλαγές με περισσότερη ωριμότητα και με μεγαλύτερη νοητική ευεξία. Θα αναγκαστούμε εκ των πραγμάτων να εγκαταλείψουμε το παιδικό στάδιο της εξέλιξής μας.